Πρώτον, σε ποια ηλικία ξεκίνησες να παίζεις ποδόσφαιρο και πότε έγινες επαγγελματίας και έκανες την πρώτη εμφάνισή σου? Ξεκίνησα από πολύ μικρός, ήμουνα ενταγμένος στις Ακαδημίες του Άρη από το μακρινό 1977, σε ηλικία 10 χρονών, και έγινα επαγγελματίας στον Άρη το 1984-85, περνώντας μια μεγάλη πορεία σε όλα τα τμήματα, τα αναπτυξιακά της Ακαδημίας του Άρη. Ποιο πιστεύεις ότι ήταν το καλύτερο γκολ που πέτυχες? Αν και δεν έχω πετύχει πολλά γκολ στις κοντά 200 εμφανίσεις με τον Άρη, πιστεύω ότι ένα πολύ όμορφο και κομβικό συνάμα γκολ ήταν ένα απευθείας βάουλ που είχα βάλει μέσα στη Νέα Φιλαδέλφια το 1989, ΑΕΚ Άρης 0-1, που σηματοδότησε και την πρώτη εκτός έδρας νίκη του Άρη από την σύσταση της εθνικής κατηγορίας τότε, από το 58 αν δεν κάνω λάθος. Ήταν η πρώτη νίκη του Άρη εκτός έδρας επί της ΑΕΚ. Έριζες βάρος όταν ο κόσμος του Άρη σε θεωρούσε αντικαταστάτη του Κώστα Δράμπη? Καθόλου βάρος δεν ένιωσα, ίσα-ίσα είχα αμέτρητη χαρά, γιατί για ένα μαγικό τρόπο η εφηβική μου ποδοσφαιρική ζωή ήταν συνυφασμένη με τον Κώστα Δράμπη. Ήταν ο αγαπημένος μου παίχτης, μάλιστα στην γειτονιά που μεγάλωσα, στην περιοχή του τρίτου σώματος στρατού, οι παλιοί μου φίλοι με ονομάζουν ακόμα Δραμπάκη. Ο Κώστας Δράμπης ήταν για μένα μια ποδοσφαιρική φιγούρα που την είχα κρεμασμένη τη φωτογραφία του κάτω από το κρεβάτι μου και ονειρευόμουν να κάνω μια καριέρα σαν την δική του. Και μάλιστα ο Θεός με αξίωσε και τα τελευταία χρόνια, όντας βετεράνοι και οι δύο, έχουμε αναπτύξει και μια πολύ καλή και οικογενειακή σχέση. Πώς βίωσες το πρώτο τοπικό ντέρμπι στην καριέρα σου? Οπωσδήποτε ήταν μια ποδοσφαιρική ανάμνηση που έχει μείνει ανεξίτηλη στην μνήμη μου. Γιατί γεννημένος στις Ακαδημίες του Άρη, στην πρώτη μου μεγάλη αναμέτρηση μεταξύ Άρη και ΠΑΟΚ το 1985 στο Χαριλάου, είχε μια εξέλιξη δραματική. Ο ΠΑΟΚ προηγήθηκε 0-1 στο 60 με ένα γκολ του Σίγκα και μετά στα τελευταία 15 λεπτά του αγώνα βάλαμε 3 γκολ με τον Νίκιτς, τον Μπάχτιτς και τον κουμπάρο μου τον Κυριάκο τον Πιμπισίδη. Σε ένα γήπεδο με άλλη ατμόσφαιρα, με άλλη λογική, που είχε τότε 30.000 κόσμο, 20.000 Αριανούς και 10.000 Παουκτσίδες. Ήταν μια πολύ μεγάλη νίκη για τον Άρη τότε, με πολύ συναισθηματική μετάβαση και όπως καταλαβαίνεις έμεινε και θα μείνει για πάντα καρφωμένη στο μυαλό μου. Όταν μεταγράφηκες στον ΠΑΟΚ, ποιος ήταν ο πρώτος αγώνας που αγωνίστηκε με τη φανέλα του? Άλλο γύρισμα της τύχης και αυτό. Εδώ να σημειώσω ότι είμαι ο μοναδικός ποδοσφαιριστής από την λίστα των 29-30 ποδοσφαιριστών που έχουν παίξει ιστορικά και στον Άρη και στον ΠΑΟΚ, ο οποίος πουλήθηκα. Δηλαδή σημαίνει έφυγα με μεταγραφή. Τη Δευτέρα το πρωί ήμουνα στην προπόνηση του Άρη, τη Δευτέρα το απόγευμα ήμουνα στην προπόνηση του ΠΑΟΚ. Και ανέφερα το γύρισμα της τύχης γιατί στην κλήρωση του πρωταθλήματος το πρώτο μάτς ήταν στην Τούμπα μεταξύ ΠΑΟΚ και Άρης, 1991. Βίωσες τον πρώτο αγώνα στο Χρειάζεται και με τη φανέλα του ΠΑΟΚ? Πάρα πολύ δύσκολα, γιατί όντας γεννημένος ουσιαστικά στα αποδυτήρια του Άρη από το 1977 και έχοντας περάσει όλη μου την ενηλικίωση και την ποδοσφαιρική και την ουσιαστική στο γήπεδο του Άρη, το να μπαίνεις στο Χαριλάου με τη φανέλα του ΠΑΟΚ και όλο τον κόσμο, τον οικείο κόσμο, γιατί αυτή την αίσθηση είχα ότι με όλο τον κόσμο του Άρη ήμουνα σε μια άλλη διάσταση σχέσης. Ήταν πολύ δύσκολη εκείνη η διαχείριση των συναισθημάτων. Πάρα πολλοί άνθρωποι, επειδή ξέρετε και τα περιθώρια στο γήπεδο του Άρη είναι πικρά, μου φωνάζαν να βγάλω την μπλούζα του ΠΑΟ, κάποιοι άλλοι κλαίγανε, κάποιοι άλλοι με στολίζανε με κοσμητικά επίθετα. Ήταν δύσκολη η κατάσταση. Βέβαια, θα έπρεπε να ξεχωρίσω το συναίσθημα με τον επαγγελματισμό και αυτό έκανα σε ένα παιχνίδι το οποίο τελικά έληξε 1-1. Πώς αντιμετώπιζε και σε αντιμετωπίζει ο κόσμος του Άρη και του ΠΑΟΚ όταν ένας ταλαντούχος διεθνής με εθνική ελπίδα και ανδρών παίκτης που προσέφερε και στις δύο ομάδες?
Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα μικρό στολίδι της ποδοσφαιρικής μου καριέρας. Ποιο? Το ότι είμαι αρεστός και αγαπητός, έτσι νιώθω τουλάχιστον, και στην οικογένεια του Άρη και στην οικογένεια του ΠΑΟΚ. Είναι πραγματικά μια μεγάλη τιμητική διάκριση σε θεωρητικό επίπεδο που βιώνω στις καθημερινές μου σχέσεις και νομίζω ότι αυτό είναι και το μήνυμα που πρέπει να περνάει σε όλους τους έχοντας άμεση ή έμεση επαφή με το άθλημα. Το γεγονός δηλαδή ότι το ποδόσφαιρο είναι το ωραιότερο δευτερεύον πράγμα στον κόσμο, όχι πρωτεύον. Η δική μου επαγγελματική και προσωπική διαχείριση συναισθημάτων και στον Άρη και στον ΠΑΟΚ ήταν τέτοια που μου επιτρέπει αυτή τη στιγμή να θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό που έχω την άνεση να μπαίνω αγαπητός τόσο στο γήπεδο του Κλεάνθης Βικελίδης, του παλιού Χαριλάου, όσο και στο γήπεδο της Τούμπας. Τι νιώθεις εσύ τώρα, μετά από τόσα χρόνια για τη συνύπαρξη στο πρόσωπό σου των χρωμάτων και των κόσμων, δύο αιώνιων αντιπάλων? Κοιτάξτε, θεωρώ αυτό που είπε κάποτε ένας σπουδαίος δημοσιογράφος, ότι η ύπαρξη μιας μεγάλης ομάδας δίνει οντότητα και στην δημιουργία και στην ανάπτυξη μιας άλλης. Θέλω να πω ότι αν δεν υπήρχε ένας δυνατός Άρης, δεν θα υπήρχε ένας δυνατός ΠΑΟΚ και το αντίθετο. Για μένα το ποδόσφαιρο είναι ένα εκπληκτικό άθλημα, στο οποίο θα πρέπει να γευόμαστε συναισθήματα που δεν μπορούμε να τα πάρουμε από άλλες πηγές. Όχι όμως αυτό το συναίσθημα να μας κατακλείζει και να μας δημιουργεί μία αφόρητη πίεση. Δεν είναι το ποδόσφαιρο, όπως προείπα, το σπουδαιότερο πράγμα στον κόσμο. Είναι πολύ σημαντικό και καλό είναι να το εκλαμβάνουμε στις πραγματικές του διαστάσεις. Δηλαδή να το χαιρόμαστε, να παίρνουμε πολλές αναμνήσεις μέσα από αυτό και αν θέλετε και την προσωπική μου άποψη, εγώ μέσα από το ποδόσφαιρο κέρδισα πάρα πολλές φιλίες και άνοιξα πολλοί δρόμοι και για μένα.